Λοιπόν, σημαντικά πράγματα λέγονται απόψε στο στούντιο. Έχουν γίνει βεβαίως και κάποιες αποκαλύψεις, οι οποίες αφορούν στην τύχη των δύο επισκόπων, οι οποίοι απήχθησαν πριν περίπου έναν μήνα. Και φαίνεται ότι οι Κούρδοι αντάρτες διατηρούν επαφές με αυτές τις ομάδες. Θα παρακολουθήσουμε το θέμα στενά, να δούμε τι ακριβώς συμβαίνει πίσω από την ιστορία αυτή. Στο μεταξύ όμως, θέλω να παρακολουθήσουμε ένα απόσπασμα της συνέντευξης που είχαμε με τον κύριο Αμίκα Μναχμάνη από το Πανεπιστήμιο του Μπαριλάν, σχετικά με τον ρόλο της Τουρκίας, το μεταναστευτικό, καθώς επίσης και το τι πρόκειται να γίνει στη Συρία, και αφήνει ένα ενδεχόμενο ανοιχτό να συμβεί ακριβώς ό,τι έγινε και στη Ιουγκοσλαβία, αλλά δείτε με ποιον τρόπο. Πάμε. What is the role of Turkey in all this conflict? Because Syria has many times accused Turkey that is providing both shelter as well as weapons to the opposition. I think that Turkey, like all the countries adjacent to Syria nowadays, like Israel on one hand and even Jordan on the other, and even some remote countries belonging to international community, they consider the situation a very dangerous one, even more dangerous to be expected. Both Turkey on one hand and Israel on the other hand have already been shelled by Syrian forces. Forces are coming from Afghanistan and then from other places to fight in Syria with aims much larger than having this person or that person in the regime in Damascus. Turkey has got some good reasons to topple Assad as quick as possible. Provided that NATO does intervene in a military way, do you believe that there's going to be participation of both Turkey, Greece and Israel in the Syrian conflict? I'm not sure that NATO will be so quick to intervene. Unlike the Libyan precedent, where practically the Russians were not a party to the conflict, so NATO could do whatever it wanted and practically helped the toppling of Gaddafi in Libya, you see that NATO hesitates and NATO is not so quick to intervene. And even if NATO would intervene and probably Turkey, Greece and some other regional actors here, i.e. Jordan and Israel, would support such an intervention, I'm not sure that the intervention would be a territorial one. Perhaps it will be some air cover to Assad opponents, or it might be more supplies of weapons to the camp. What exactly is the stance towards the Syrian conflict? Because Israel has seemed to be taking part in some sort of hostile actions against the Syrian regime. Israel's interest is to do nothing in this civil war. In principle, we should not intervene. In principle, I think we do not intervene unless developments in this war straightly and directly affect our security. Finally, I would just like you to comment upon the possibility of a new refugee wave moving towards Europe, especially when you have to take in mind some fundamental Muslims, either from the Sunnis or the Shiites, who actually makes me be acting in a very austere way and just make some terrorist actions in Europe. Yes, Europe might or should expect, should even predict a wave of refugees coming from this crisis, trying to knock on Europe's doors in order to look for a haven and a shelter to protect themselves. But what do you think the effect of this may be? I'm not talking necessarily about a peaceful refugees. I'm talking about some members of these Moors that have decided to take this conflict further in order to draw other non-combatant European countries into the conflict in order to intervene. Theoretically speaking, it might be that if these camps that are fighting now in Turkey have got no inhibition against each other, it might be that they would do some vicious acts, you know, to draw into the conflict some other actors, like European actors. It might be even that the refugees would repeat the civil wars between them on a European soil. That is to say, you find even a conflict between Kurdish people on one hand and Turks, and these conflicts from time to time erupt on European soils, i.e. in Germany, or even in other European countries. It might be that we are not going to see any more Syrian population. It might be that we are going to see Alawi population,
Sunni populations, perhaps Kurdish Syrian population, perhaps some other camps or some other ethnic. Mm-hmm. It might be that Syria and the Syrian population will disintegrate into the various ethnic camps or ethnic groups that altogether up until now were the so-called the Syrian people. I can see a situation where Syria and the Syrian population simply disintegrate into various, you know, ethnic countries like happened in Yugoslavia. Διαμελισμό λοιπόν της Συρίας προβλέπει ο κύριος Ναχμάνη, ένας άνθρωπος ο οποίος παρακολουθεί το θέμα αυτό πάρα πολύ στενά και βρίσκεται στο Ισραήλ. Το περίεργο όμως και αν θέλετε ανησυχητικό από όλα αυτά τα οποία κυρίως μας είπε στη συνέντευξη είναι ότι οι πρόσφυγες και μάλιστα τα εξτρεμιστικά στοιχεία που μπορεί να υπάρχουν στις τάξεις αυτές των προσφύγων μπορεί να μεταφέρουν τον εμφύλιο πόλεμο σε οποιαδήποτε ευρωπαϊκή χώρα θα πάνε. Και αν θέλετε, αυτό είναι ένα ζήτημα το οποίο χωράει πολύ μεγάλη συζήτηση, κύριε Λαγκίδη. Δεδομένου βεβαίως του γεγονότος ότι έχουμε ήδη 10.000 πρόσφυγες από τη Συρία και δεν ξέρουμε ούτε καταγωγή, ούτε το ποιόν τους, ούτε τι πρεσβεύουν και βεβαίως για ποιο λόγο βρίσκονται εδώ πέραν του ανθρωπιστικού κομματιού. Οι δύο συνεντεύξεις που προηγήθηκαν και αυτή του κυρίου Ολγκιούν και η συνέχεια της συνέντευξης του κυρίου Ναχμάνη ήταν εξαιρετικά περιεκτικές. Επειδή θεωρώ ότι χρήζει περαιτέρω σχολιασμού και η μίνι συνέντευξη του κυρίου Ολγκιούν, εγώ στέκομαι σε ορισμένα έτσι σημεία, δεν θα επεκταθώ και λόγω χρόνου, πλησιάζουμε έτσι κι αλλιώς προς το τέλος. Αναφέρθηκε λοιπόν σε μη μεταρρυθμισμένες χώρες, υπονοώντας βεβαίως αυτές οι οποίες έχουν ξεφύγει από την Αραβική Άνοιξη εντός και εκτός εισαγωγικών και την χάνει αυτές οι χώρες να παραμένουν είτε με μια επίφαση κοσμικού καθεστώτος ή να είναι σιητικές. Σιητικές ή με αλαουιτική ηγεσία ελίτ, τη χάνει λοιπόν να υπάρχει αυτή η διάσταση μεταξύ διαμάχης, μεταξύ σουνιτισμού έτσι, και σιητισμού, επανερχόμενοι βεβαίως με ένα διαφορετικό τρόπο. Πάλι ανατρέχοντας την ιστορία και με τον έτσι, κίνδυνο να γίνουμε κουραστικοί, η Τουρκία δεν είναι η πρώτη φορά που εμπλέκεται στα Συριακά. Ήταν το 1957, θυμίζω, επί Προέδρου Άιζενχάουερ, όταν πάλι η Τουρκία είχε απειλήσει να εισβάλλει στη Συρία και την συγκράτησε σχεδόν τελευταία στιγμή η ίδια η Αμερικανική ηγεσία. Για τις δικούς της βεβαίως λόγους. Δείτε τι συνέβη τώρα στην πρόσφατη επίσκεψη του κυρίου Ερντογάν. Στην αντιπροσωπεία η οποία επισκέφθηκε τον Ουάσιγκτον συμπεριλαμβανόταν και ο αρχηγός των τουρκικών μυστικών υπηρεσιών, ο Χακάρ Φιντάν. Δεν είναι τυχαίο αυτό. Είναι σίγουρο ότι συζητήθηκαν σε θέματα σαφέστατα, διορισμένος από τον ίδιο. Είναι άνθρωπος του εμπιστοσύνης του Τούρκου Πρωθυπουργού. Έτσι λοιπόν είναι σίγουρο ότι συζητήθηκαν θέματα τρομοκρατίας. Τρομοκρατίας η οποία ξεκινάει και από τουρκικό έδαφος. Δεν θα πρέπει να αφήνουμε εκτός εξίσωσης την Τουρκία. Μην ξεχνάμε ότι οι Τσετσένοι οι οποίοι έπληξαν την Βοστόνη ξεκίνησαν από τουρκικό έδαφος. Στη δεκαετία του 90 και θα εξηγήσω πολύ. Οπωσδήποτε τουρκικής προελεύσεως οι ίδιοι είναι Τσετσένοι. Σαφέστατα, αλλά ένα κλίμα το οποίο ευνοεί ισλαμιστικές τάσεις, έστω και αν οι ίδιοι οι Τούρκοι το χαρακτηρίζουν ως Ισλαμοδημοκρατία ή ως ένα πολιτικό Ισλάμ light, αναπόφευκτα ευνοεί στο έδαφος του την ανάπτυξη ακόμα και ακραίων στοιχείων, ανεξαρτήτως αν αυτό είναι αυτό το οποίο τα προκαλεί. Πάμε στο κομμάτι αυτό της συνέντευξης του κ. Ναχμάνη, διότι αν θέλετε εμένα με προβληματίζει ιδιαίτερος. Γιατί προφανώς και δεν πρέπει να βάζουμε όλους τους μετανάστες στην ίδια θέση, αλλά δεν πάβει να υπάρχουν και οι άνθρωποι εκείνοι οι οποίοι εξυπηρετούν άλλους σκοπούς. Κοιτάξτε, ο κύριος Ναχμάνη είναι πολύ καλός γνώστης της πραγματικότητας και στην Ελλάδα και στην Τουρκία και βέβαια στη Μέση Ανατολή και στην Ευρώπη. Θυμίζω ότι παρά το γεγονός ότι τώρα βρίσκεται στο Ισραήλ, πριν από δύο μήνες βρισκόταν στην Αθήνα. Επί τη ευκαιρία ενός συνεδρίου που είχε οργανώσει το Τμήμα Τουρκικών και Ανατολικών Σπουδών του κυρίου του Καποβιστριακού. Έτσι ακριβώς. Γνωρίζει λοιπόν πάρα πολύ καλά τα πράγματα. Ήτανε και η δική του συμμετοχή ήταν εξαιρετική. Ξέρει τι ακριβώς λέει, τα λέει με προσοχή. Πολλές φορές χρησιμοποιεί και μια στρογγυλοποιημένη γλώσσα, αλλά η ουσία στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι η εξαγωγή της τρομοκρατίας σε ευρωπαϊκό έδαφος. Και αυτό δεν είναι πάλι καινούριο φαινόμενο. Το είδαμε δεκαετία του 70. Το 80 με ένα ιντερλούδιο
τις δεκαετίες 2000 και 1990, δεν είχαμε έντονα φαινόμενα, αλλά επαναλαμβάνω, είναι ένα ενδεχόμενο, ένα πολύ πιθανό ενδεχόμενο, εξαιρετικά. Βοηθήστε με, σας παρακαλώ, ναι, για να μην δημιουργούμε λανθασμένες εντυπώσεις στον κόσμο και φόβο. Να μην δημιουργούμε ακριβώς και ρατσιστικές τάσεις από πολλούς που πλέον είναι κάτι συνηθισμένο. Δεν πρέπει αυτό να το κάνουμε. Ακριβώς. Ακριβώς. Όχι, όχι. Θέλω τη βοήθεια σας, κύριε Σιμώντας, αυτό. Μακράν από εμάς. Έτσι όμως το όνομα της πολιτικής οθότητας να τυφλωνόμαστε και να μην βλέπουμε τα γεγονότα και τους πιθανούς εφόσον. Όλα με μέτρο. Να μην καταλήγουμε στο άλλο άκρο. Το βλέπετε πολύ πιθανό το ενδεχόμενο αυτό το οποίο ανέφερε ο κ. Ναχμάνη, δηλαδή να υπάρξουν πλέον συγκρούσεις μεταξύ προσφύγων προερχόμενων από τη Συρία σε οποιαδήποτε ευρωπαϊκή χώρα? Κοιτάξτε, και δεν ξέρω αν συνδέεται καθόλου το περιστατικό της Τετάρτης στη Βρετανία με το θέμα το οποίο συζητάμε σήμερα. Είναι με ερωτηματικό. Ο κύριος Ναχμάνη, επαναλαμβάνω, είναι πολύ καλός γνωστός της ιστορίας. Η ιστορία όμως συνήθως επαναλαμβάνεται στην καλύτερη περίπτωση ή στη χειρότερη ως φάρσα. Έτσι λοιπόν, απέχουμε πολύ από τη δεκαετία του 70, παρά το γεγονός ότι τα γνωρίσαμε αυτά τα φαινόμενα. Η Ευρώπη ίσως είναι καλύτερα προετοιμασμένη να αντιμετωπίσει τέτοια πιθανά ενδεχόμενα. Δεν το θεωρώ αυτοματισμό, δηλαδή μηχανικά θα φτάσουμε προς τα χ, αλλά από την άλλη, οι ευρωπαϊκές χώρες θα πρέπει να υπερασπιστούν καταρχήν τους πολίτες τους. Έτσι. Με αυτή την έννοια λοιπόν θα πρέπει να είναι προετοιμασμένοι για κάθε ενδεχόμενο. Χωρίς αυτό να σημαίνει ότι η προετοιμασία θα πρέπει να φτάσει σε ένα επίπεδο πολεμικής. Σε μια ελληνική πολιτεία όπως είναι η σημερινή, η οποία αν θέλετε είναι ευνουχισμένη εξαιτίας της συνθήκης του Δουβλίνου 2, σε ό,τι αφορά τους μετανάστες, θεωρείτε ότι υπάρχει δυνατότητα η πολιτεία να είναι προετοιμασμένη για οποιοδήποτε, αν θέλετε, τέτοιο ενδεχόμενο? Καταρχήν να απορροφήσει τους πρόσφυγες, οι άνθρωποι αυτοί κάπου μπορούν να πάνε. Ναι, σαφέστατα. Κοιτάξτε, δεν είναι θέμα μόνο τεχνικού εξοπλισμού, ο οποίος πιθανότατα να βρίσκεται σε έλλειψη στην Ελλάδα. Λέω. Αλλά είναι και προετοιμασίας πολιτικής. Mm-hmm. Το πολιτικό φάσμα θα πρέπει να, αν όχι να ομονοήσει, τουλάχιστον να συμφωνήσει σε κάποιες κοινές συνισταμένες. Ναι. Και βεβαίως είναι πάρα πολύ σημαντικό το ζήτημα των πληροφοριών. Από εκεί κινούνται τα πάντα σήμερα στον κόσμο. Μισό λεπτά. Κύριε Κρανιδιώτη, υπάρχει αυτή τη στιγμή σχεδιασμός για την αντιμετώπιση τέτοιων φαινομένων, καθώς αν θέλετε και για την φιλοξενία, την υποδοχή και την επιβίωση των ανθρώπων που μπορεί να έρθουν από τέτοιες χώρες? Κοιτάξτε, υπάρχει και καταρχήν θα σας πω ότι τα πράγματα έχουν βελτιωθεί αρκετά σύντομα στο παρελθόν. Δεν είναι μόνο το πώς θα αποδεχθούμε, είναι επίσης να ελέγχουμε και ποιοι είναι αυτοί που μπαίνουν. Γιατί σας θυμίζω ένα βασικό πρόβλημα το οποίο υπάρχει στο θέμα της λαθρομετανάστευσης, είναι ότι δεν είσαι πάντα σίγουρος ότι αυτός που έρχεται ότι είναι αυτό που σου λέει. Έτσι. Ναι. Δηλαδή σου δηλώνουν άλλες εθνικότητες, άλλες ηλικίες. Mm-hmm. Πρώτα απ' όλα θα πρέπει να διασφαλίζουμε ότι αυτοί που, οι άνθρωποι που έρχονται είναι όντως πρόσφυγες που έρχονται από εκεί και ότι έχουν αυτό το συγκεκριμένο πρόβλημα. Έτσι. Αυτό που εκεί που υπάρχει ακόμα πρόβλημα είναι ότι θα πρέπει να επιταχυνθούν οι διαδικασίες για τη χορήγηση πολιτικού ασύλου. Δηλαδή, τη απόφαση για το πολιτικό ασύλο. Αν πρέπει ή όχι να χορηγηθεί. Διότι έχουμε περιπτώσεις όπου χρονίζουν, για χρόνια περιμένουν. Και οι άνθρωποι που δικαιούνται. Υπάρχουν περιπτώσεις δεκαετίες. Υπάρχουν άνθρωποι που δικαιούνται λοιπόν και αδικούνται. Έτσι, και υπάρχουν άλλοι που δεν δικαιούνται και δι' αυτού του τρόπου. Πρέπει να το τονίσουμε και δι' αυτού του τρόπου. Εξαιρετικά πρόσωπα. Βεβαίως. Και δι' αυτού του τρόπου υπάρχουν και άλλοι οι οποίοι λένε ψέματα, που δεν δικαιούνται άσυλο, αλλά δι' αυτού του τρόπου και τη καθυστέρηση, έχοντας το χαρτί ότι έχουν υποβάλει έτσι πολιτικό άσυλο, μπορούν να παραμένουν χρόνια μέσα στη χώρα. Πρέπει λοιπόν οι υποδομές μας υπάρχουν, έχουν προβλήματα λόγω της έλλειψης πόρων. Αλλά κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε. Βέβαια, θα υπογραμμίσω ότι αυτό δεν είναι ένα ελληνικό πρόβλημα. Είναι πρόβλημα ευρωπαϊκό, υπόθηκε προηγουμένως και από τον κύριο Σίσκος. Προηγουμένως. Αλλά δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι πέρα από αυτό. Όχι, αλλά θα πρέπει να αναλάβουν τις ευθύνες, όσο επαναλαμβάνω, αυτοί που δημιουργούν το πρόβλημα, αυτοί που χρηματοδοτούν και εκπαιδεύουν τους αντάρδες, αυτοί που παρεμβαίνουν με τον τρόπο που παρεμβαίνουν στη Συρία και προκαλούν το πρόβλημα. Δεν μπορούμε να το φορτωθούμε εμείς όλο αυτό στην πλάτη μας, πέρα από τα ανθρωπιστικά, χριστιανικά και όποια άλλα καθήκοντα. Πώς μπορείς να συνεργείς όμως με έναν ανεπίσημο φορέα, ο οποίος δεν εγώ την άποψή μου, να έχει εκπρόσωπο? Όχι, εγώ την άποψή μου την έχω πει, δεν είναι εντός γραμμής, είναι πολύ απλό, ότι αν δεν αναλάβει η Ευρώπη τις ευθύνες της και αυτοί που δημιουργούν το πρόβλημα, πάρα πολύ απλά, τους δίνεις λες έπασε, ας τους πάρουν μετά να το διευθυντήσουν εκείνοι. Στρατηγέ. Έρχομαι σε εσάς και θέλω να ρωτήσω ακριβώς το ίδιο κομμάτι, το οποίο αφορά την εσωτερική ασφάλεια μιας χώρας, η οποία υποδέχεται ένα πολύ μεγάλο κύμα προσφύγων και, αν θέλετε, έχει τα δικά της προβλήματα, κοινωνικά, οικονομικά, πολιτικά. Από την άλλη πλευρά, όμως, δεν υπάρχουν οι σύμμαχοι εκείνοι σε ευρωπαϊκό επίπεδο, οι οποίοι να τη στηρίξουν σε μια τέτοια δύσκολη κατάσταση. Εκτιμάτε λοιπόν ότι υφίσταται ένα ζήτημα εσωτερικής ασφάλειας, εάν και εφόσον προκύπτουν τέτοιου είδους πρόσφυγες σε εισαγωγικά? Σαφώς.